Γεια σας συνάδελφοι YouTubers, Miggles, Gollums, οτιδήποτε είστε, ακόμα και Φρόντις. Σήμερα θα παίξουμε στον RFS Axelcraft, Axelcraft, που είναι ένας parkour, παύλα PvP server. Και κατά τη γνώμη μου είναι ένας από τους με το castle, που είναι ένα από τα βασικά. Βλέπετε την looks? Μαντεύστε, σε λίγο δεν θα το βλέπετε. Και έτσι ψοφάει. Αχ, στάσου, έχω μίγδαλα. Και τώρα η Lux 2 προσπαθεί να προστατεύσει το γιο της, αλλά πέθανε. Τσουρε, τσουρελάκι, τσουρελάκι, τσουρελάκι. Και πέθανε. Και έτσι παίρνουμε kills. Εδώ, σε κάθε warps επίσης έχει δωρεάν πράγματα. Εδώ έχει τσεκούρια. Θα μου την πέσει πάλι αυτός. Έλα, έχω μίγδαλα. Θα έρθεις? Baby. Οξύθυμος. Τέλος πάντων, θα πάμε στο επόμενο warp. Έφυγα. Ωραία. Το επόμενο warp από τα αγαπημένα μου βασικά είναι το village. Οπότε ας πάμε village. Συνήθως εδώ έχει πάρα πολλούς παίκτες για να φάω, αλλά έφυγαν όλοι. Το παράτησα. Το πειρατικό καράβι επίσης είναι ένα από τα αγαπημένα μου warps, αλλά δεν είναι από τα βασικά. Από ό,τι άκουσα θα γίνει, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Πλάκα μου κάνει. Το lag φταίει. Ξέρω parkour. Το υπόσχομαι. Τέλος πάντων, αυτό ήταν με λίγα λόγια το village. Ναι. Το kit για τους αρχάριους, ξέχασα να πω. Είναι, δώσ' είναι αυτά τα ρούχα, σαν τα βασικά τέλος πάντων, μόνο που έχει mushroom soup και bottle of enchanting. Και καλύτερα ρούχα βασικά. Εγώ συγκεκριμένα χαραμάω όλο το bottle of enchanting μου εδώ. Παίρνω ένα σπαθί και το κάνω enchant σε αυτό εδώ, γιατί εκεί πέρα δεν πιάνω στο άλλο enchant. Έλα, πιάσε 5. Ναι. Smite. Εντάξει, πάμε στο τρίτο αγαπημένο μου. Από εδώ, το Paradise. Εδώ πέρα έχει πάρα πολλά OP items. Rest in peace English. Τέλος πάντων, και Iron Boots στο συγκεκριμένο. Αλλά δεν είναι warps που το παίζουν συχνά εδώ. Περιμένετε και εμένα. Ο Τίσκαλ, ο Βαγγέλης. Θα βγει αυτός. Καλά, εντάξει. Πάμε στα άλλα warps. Γλίτωσα. Είμαι κολόφαρτος, εντάξει. Βαγγέλη! Μ' αγνόησε. Καλά. Ξέχασα να του μιλήσω στο Skype. Καλά, υγεία. Snowball και Spliff, μόνο αυτά δουλεύουν από εδώ. Μετά θα χωθώ κάτω. Δεν είναι PvP area αυτό. Είναι free items τέλος πάντων. Και ό,τι είναι free το παίρνω. Είμαι γύφτος. Λοιπόν, πάμε ξανά spawn. Σε λίγο θα χωθώ. Εκεί πέρα στο Warp Spliff είναι άδειο σκόπος άμα πάω τουλάχιστον τώρα. Έχει ένα mini parkour το όλο και όλο και αυτό είναι κλειστό αυτή τη στιγμή. Οπότε
άμα θέλετε να πάω, ίσα ίσα να πάω. Αλλά δεν θα κάνω κάτι, θα ξαναγυρίσω με τα spawn. Ίσα ίσα να σας το δείξω. Αυτό είναι το spliff που λέτε. Και εδώ πέρα είναι η γωνιούλα για parkour. Αλλά είναι κλειστό. Και αυτό σας είπα. Ναι. Και τώρα που είδαμε όλα τα warps, χώνομαι! APGP is OP. Yep. Είμαι ο Μίτσος. Στάσου, έχω μίγδαλα. Πάτα με. Μίγδαλα. Α, μίγδαλα. Γιατί με κυνηγάτε? Α, οκ. Εγώ τον ήθελα. Δικό μου. Σατανίστηκε! Γιατί σατανίστηκες? Γιατί δεν πεθαίνεις? Γιατί βρήκες να ψοφήσεις τώρα? Ούψ! Πέτα το! Α! Με δουλεύεις! Ναι, γιατί είμαι έξυπνος και θα τον έπαιρνα με τέτοιο. Είμαι προ. Τι λέμε τώρα? Άντε, και για να κλείσει η αυλαία θα κάνω ένα τελικό επιχείρημα να πάρω kills. Του Νάρνια! Γιατί δεν ψοφάς? Ψω. Είχες διαμαντένιο αρμόρ? Χέστηκα! Θα ψοφήσεις. Μη με χτυπάς, έχω μίγδαλα. Μη με χτυπήσεις τώρα! Γιατί με χτυπάς? What? Γιατί? Τι με κοιτάς έτσι? Βι. Ιερολοχήτη. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το RFS στο Axelcraft. Επίσης έχει και άλλους σερβερ στον ίδιο σερβερ. Είναι 5 σε 1, 6, κάπου εκεί. Θα τους διαφημίσω αργότερα. Θα τους δείξω αργότερα. Προς το παρόν, bye bye.